Bonjour Stelios. Bonjour. Bonjour Stelios. Bonjour, σου λέω. Bonjour. Bonjour. Bon, commence à lire le texte s'il vous plaît. What? Le texte, commence à lire le texte. Was? Τι λέμε? Le texte en français. You speak English? Non, non, pas English. Français. Quoi? Français, commence à lire le texte. Oh. Quoi? Quoi? Έχει εδώ. Πες παραπάνω. Bon, commence à lire le texte. Yes. Oui, Yes. oui, Yes. oui. Bon, Papagiannis, va au coin, Τι να κάνω, μωρέ, τι θες? debout au coin. Δεν σε καταλαβαίνω. Pelargon. Πελαργό. Oui, Τι να κάνω σαν τον πελαργό? Oui, pelargon. Πόση ώρα? Εγώ θα σου πω πότε. 40 χρόνια πέρασαν και ακόμα να μην πεις να του κατεβάσω. 40 χρόνια. Και έπρεπε να έρθει η ώρα να σε βάψω. Ησυχία παρακαλώ. Ησυχία. Έχουμε διάλειμμα. Το χωράψο δεν είστε. Γεια. Alors, on peut... κατέβασε το. Δεν μιλάς, εσύ ρωτήσω κάτι. Ο Πιέρ και η Μονίκ ακόμα να παντρευτούνε? Παντρεύτηκαν. Παντρεύτηκανε. Δεν μιλάς γαλλικά, έμαθες τόσα χρόνια? Εγώ έμαθα, εσύ έμαθες. Εγώ γρή δεν έμαθα. Τι στο σέρε, τι γελάζει εκεί.